Next to the camera movement. Unfortunately, we have one member of the team who's still traveling, got stuck in a connecting flight. But we'll start up with Petros, who's the captain of the team, playing captain of the team. They've got Stefanos, and we would like them to say a few words about their arrival in Sydney and their expectations for the event. Petros? Or me? Captain first. Captain first. Now. Okay. So, yeah, most of us arrived yesterday night. It's always great to be back playing the United Cup. It's the second edition. So yeah, as expected, we're gonna start on the second. We already can't wait. We still haven't hit, but we're shortly gonna proceed with our practices and, you know, get our strokes going, our feet going, get used to the conditions. So yeah, for us, it's still early to really tell how it's gonna go. Steph, we know that you like to play team events. How excited are you? Let's go. Yes, absolutely. It's charming to be in a team event again. There's a lot of excitement that this holds, and it's quite valuable for me personally. I've talked about how I enjoy team events in tennis, something that usually we lack as tennis players. We're mostly representing ourselves. United Cup is one of the most exciting competitions that tennis has at the moment, and to be representing the Greek colors is something that you don't see in tennis that often. You know, it's not something that we had before. With all the efforts of the whole team, that you know, they're all fighting the whole year to earn their spot in the Greek team. This is a great second edition, as we said, for the United Cup. It shows consistency from our side as a unit. We're here to do better, bigger, bolder things this year. We were very close last year, reaching the semifinals, and it is important for us to get back together, unite again, and make it work the way we did it last year. We open up to a few questions. If you can raise your hand and introduce yourself. Any question? Anybody? Steph, Paul McPherson from the ATP website. We know Melbourne has a big Greek community. What do you know of the Greek community here in Sydney, and what sort of support are you expecting? Same Greeks, different city, you know. All the Greeks are here to support us at any given moment, I feel like. You know, we have a great relationship with them. They are always on high attendance when we play in these courts. We've witnessed them in Perth. We've witnessed them in Melbourne, even in Brisbane. Now we're in Sydney. I feel like regardless of the player, regardless of who is on the court playing, whether that's Despina, me, Maria, Valentini, Steph, or Petros, the support is the same. The support is the same, intense on every occasion, and that for us means a lot. It gives us, in a way, a psychological advantage, knowing that there is this kind of presence on court. Maybe one question to Valentini or Despina. What's it like having the opportunity to learn from Maria and Stefanos, being close to them at a tournament like this? Well, yeah, for us they're big examples. We follow them all the year. Like, we're looking forward to be playing with them, with Maria in Billie Jean King Cup and with Stefanos in United Cup, which is a great opportunity for us to learn from them. They opened the doors, they showed the way. And we are trying to follow. We broke into top 100 of doubles, Petros and I. So we are all fighting, and we are very excited to follow their steps. Despina, any thoughts? Hi, everyone. I think what Despina told, I agree.
It's a big gift for us to learn from these guys who are top, from Stefanos and Maria. It's a good, it's a big boost for the whole year to learn how and how they fight and the support they give us. Our team is really united, which I said this last year, and I'm really excited for this opportunity for the second time. I don't think we give a lot of expectations from our team, but we are really ready to fight from last year, as you saw, and I hope we will enjoy the same as last year. Anyone else for questions? Please pass the mic. Thank you. Stefanos, I think you play Jarry in round one. You have a very interesting head-to-head with him. What are you expecting from that match? He's a player that has good qualities in his game. He's a player that can serve big. He has big strokes. He can generate power, you know. We have a very similar game style. And we've tested each other on multiple occasions, on most of them playing for very long. I remember specifically this year, I got to play him in Los Cabos, and it was a very intense, long match. With a lot of physical being included during the entirety of the match. You know, all it takes is good preparation and the right mindset from the very beginning. Anyone else? Yeah. This is a question for anyone, really. I was just hoping someone could talk about the physical advantages of playing a team tournament in the lead into the Australian Open as opposed to playing one of the singles tournaments. Shall Steph take it? Can you repeat the question, please? Because I couldn't hear very loud. What the physical advantages are of playing in a team tournament in the lead up to a Grand Slam as opposed to playing in a singles tournament? I mean, playing a team tournament last year was really fun, like way more fun than playing in alone, you know? Like, you can share the joy in the court and you can work outside the court as a team, so that gives you extra motivation to practice. And so then I think it's also a good preparation for the Australian Open for Stefanos, Maria, the girls are going to play there. So yes, I think it's a great tournament to be. Anyone else? In Greek, yes, but no more in English. Okay, couple in Greek, but with a microphone, please. Yes, microphone behind you. Χρόνια σας πολλά, καλώς ήρθατε. Χρόνια πολλά, Στέφανη, σας είπα και για τη γιορτή σου. Να ξεκινήσουμε με τον αρχηγό, μιας και είναι ο αδελφός σου ο Πέτρος. Σε ποια αγωνιστική κατάσταση είναι η ομάδα και τι στόχο έχετε βάλει για τη φετινή διοργάνωση? Πιστεύω πως ο στόχος μας για την φετινή διοργάνωση είναι ξεκάθαρος. Έχουμε έρθει έχοντας, πιστεύω, το πάνω χέρι σαν ομάδα. Έχουμε τον Στέφανο και τη Μαρία, δύο αθλητές που είναι κορυφαίοι στην παγκόσμια κατάταξη. Οπότε σίγουρα ένας από τους στόχους μας είναι να φτάσουμε μέχρι το τέλος, ίσως να κερδίσουμε και το event. Απ' την άλλη, όμως, εννοείται πως είναι ομαδικό event και άλλες ομάδες είναι πολύ δυνατές, έχουν πολύ καλούς παίχτες. Αγωνιστικά, πιστεύω πως από την πλευρά των κορισιών είμαστε σε μια πολύ καλή κατάσταση. Η Μαρία τέλειωσε σχετικά καλά τη χρονιά, από όσο ξέρω. Η Δέσποινα επίσης έπαιζε τουρνά μέχρι το Δεκέμβριο. Σωστά. Σωστά. Και η Βαλεντίνη. Οπότε όλοι έχουν παίξει πολλά μάτς, είναι έτοιμοι άμα χρειαστεί να μπουν μέσα στο γήπεδο να αγωνιστούν. Από τη δικιά μας πλευρά ως άντρες, πιστεύω πως είμαστε και εμείς έτοιμοι. Είχαμε ένα καλό pre-season μαζί με τον Στέφανο. Κάναμε αρκετά καλές προπονήσεις. Και ο άλλος Στέφανος, ο κύριος Αγγελαρίδης, παίζει πολλά τουρνά επίσης όλη τη χρονιά. Οπότε είμαι σίγουρος πως αν χρειαστεί να παίξει, είναι και εκείνος διαθέσιμος να βοηθήσει την ομάδα σε μεγάλο βαθμό. One more question. Καταρχάς, κύριε Σακελαρίδη, και σε εσάς χρόνια πολλά, γιατί εσείς γιορτάζατε, έτσι, να μην το παραλείψω. I forgot to mention, my name is Θέμης Καλός and I'm from SBS Radio. Θα ήθελα,
χωρίς να παίρνουν πολύ χρόνο, επειδή σας ακούνε και χιλιάδες Ελληνοαυστραλοί και στην πόλη του Σίδνεϊ, λίγες σκέψεις και από τα άλλα τέσσερα πρόσωπα για να ακούσουμε και εσάς. Πρώτα με σένα, Στέφανε. Κοιτάξτε, κάθε χρονιά είναι μια καινούργια ευκαιρία για μας να αποδείξουμε κάτι καινούργιο. Πέρσι φτάσαμε μέχρι τα ημιτελικά. Εγώ πιστεύω ότι έχουμε μεγάλες πιθανότητες να τα πάμε ακόμα καλύτερα. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι το σωστό timing και τη σωστή στρατηγική στο πώς θα ακολουθήσουμε τον κάθε αγώνα. Εγώ πραγματικά πιστεύω βαθιά μέσα μου ότι έχουμε τις ικανότητες και τις δυνατότητες να βγούμε νικητές του όλου United Cup. Μπορεί να είναι ένα μεγάλο statement, αλλά εγώ βαθιά μέσα μου το πιστεύω. Αυτό που μόνο χρειαζόμαστε, κατά την άποψή μου, είναι σωστό team spirit και στις δύσκολες στιγμές να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στις δυσκολίες οι οποίες θα βρεθούν μπροστά μας και να τις αντιμετωπίσουμε ψυχρόεμη, θα το λέγα. One more in Greek. Yeah, that's why I asked the others if they can provide us some thoughts about their participation. Okay. Okay. And then we'll do the last one. Yes. Ναι, όπως όλοι ξέρουμε, πέρσι χάσαμε στον ημιτελικό και όλοι μας έμεινε μια πικρή γεύση και είμαι σίγουρη ότι από τότε ανυπομονούσαμε τουλάχιστον εγώ να μας δοθεί η ευκαιρία να ξαναπαίξουμε φέτος. Είμαστε μια πολύ καλή ομάδα, πολύ καλοί παίκτες, φυσικά με τον Στέφανο και τη Μαρία σαν αρχηγούς, αλλά και οι υπόλοιποι έχουμε προετοιμαστεί πολύ καλά και είμαστε έτοιμοι να ανταπεξέλθουμε σε ό,τι χρειαστεί και κυρίως στην ομαδικότητα. Περιμένουμε πάρα πολλούς Έλληνες που είναι κάτι το δυνατό μας σημείο στην Αυστραλία. Μας βοηθάει σίγουρα όταν παίζουμε, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι μεταξύ μας θα πάμε πολύ καλά και είμαι σίγουρη ότι αυτό στα δύσκολα σημεία θα μας βοηθήσει και θα μας δώσει ένα βαντάζ για να κάνουμε το παραπάνω βήμα φέτος. Συμφωνώ με την Δέσποινα όλα αυτά που είπαν τα παιδιά. Όπως και είπε η Δέσποινα ότι πέρσι χάσαμε στο ημιτελικό. Αυτή τη χρονιά είμαστε έτοιμοι να πάμε και ακόμα καλύτερα. Εγώ μόνο με ένα πράγμα μπορώ να πω ότι έχουμε μια θετική ενέργεια στην ομάδα και αυτό βοηθά πάρα πολύ να τα πάμε ακόμα καλύτερα από τους άλλους, από τις άλλες χώρες. Χρειαζόμαστε μόνο μια υποστήριξη από τους Έλληνες να έρθουν να μας υποστηρίξουν, όπως και πέρσι. Και ναι, αυτό. Ευχαριστώ. Ωραίο. Θεωρώ ότι στην ομάδα επικρατεί ένα πολύ ωραίο κλίμα και ομαδικό πνεύμα. Και αυτό, πιστεύω, μας δίνει ένα μεγάλο πλεονέκτημα σε αυτή τη διοργάνωση. Επίσης, το ελληνικό κοινό εδώ είναι πολύ ενεργό, στους αγώνες μας και υπάρχει μεγάλη υποστήριξη. Γι' αυτό πιστεύω ότι μπορούμε να έχουμε μια καλή πορεία. Πρωθυπουργό θα σε κάνω. Ε? Πρωθυπουργό θα το κάνουμε. Καλά το είπα. Λοιπόν, παιδιά, και εγώ σας καλωσορίζω. Είμαι ο Τάκης ο Τριδαφίλου μου, ο αθλητικός συντάκτης του Ελληνικού Κήρυκα, που εδώ και αρκετά χρόνια σας παρακολουθούμε και με τον Βασίλη τον Ρουμελιώτη, ο οποίος είναι από τη Μελβούρνη και σας στέλνει και εκείνος τα χρόνια πολλά του. Χρόνια πολλά στον Στέφανο και στον άλλο Στέφανο. Έτσι. Δεν φαίνεται μόνο τον αθλητισμό, φαίνεται, παιδιά, και το άρωμα Ελλάδας, το οποίο τόσο πολύ ανάγκη έχει όλη η ομογένεια εδώ και γι' αυτό το λόγο γεμίσει και τα γήπεδα. Διότι είσαστε αγνοί και αξιόπιστοι αθλητές, φέροντας το σήμα που λέγεται Ελλάδα. Να ξεκινήσω πρώτα από τον Πέτρο, τον αρχηγό, έτσι, να μας πει τις προσδοκίες του και για το United Cup, αλλά και για το Australian Open. Τις προσδοκίες. Τις προσδοκίες. Τι πιστεύεις, δηλαδή, να... Τι πιστεύω. Όπως είπα και πριν, για μας είναι ένα πάρα πολύ ξεχωριστό event. Είναι ένα πάρα πολύ ξεχωριστό event που... είναι καινούριο, οπότε σίγουρα φέρνει μια φρεσκάδα στον κόσμο του τένις και για μας είναι πολύ ξεχωριστό να εκπροσωπήσουμε τη χώρα μας. Το αγαπάμε πάρα πολύ αυτό σαν Έλληνες. Οπότε πλέον μαζί με τον Davis Cup,
το Φεβρουάριο και το Σεπτέμβριο έχουμε και τη δυνατότητα να εκπροσωπήσουμε τη χώρα μας στο United Cup τον Ιανουάριο. Και όταν παίζεις για το εθνόσημο, όταν παίζεις για τη χώρα σου, σίγουρα είναι ένα απίστευτα, είναι ένα ειδικό συνέστημα το οποίο καμιά φορά σε βγάζει και από πάνω και παίζεις και καλύτερα. Οπότε, ναι, με λίγα λόγια, για μας είναι κάτι το οποίο δεν ζούμε πάρα πολύ συχνά και θέλουμε να το κάνουμε με όσο περισσότερη αφοσίωση και επαγγελματισμό μπορούμε. Με όσο περισσότερο επαγγελματισμό μπορούμε. Στέφανε, εκτός από όλα αυτά τα οποία έχεις κατορθώσει και έχεις κατορθώσει με την ομάδα, έτσι, την ελληνική, είσαι παράδειγμα προς μίμηση για τα νεαρά παιδιά εδώ στην Αυστραλία που ασχολούνται με το τένις και ιδιαίτερα με τα παιδιά τα οποία έχουν background ελληνικό, δηλαδή. Τι συμβουλεύεις για αυτά τα μικρά παιδιά να μπορέσουν να προχωρήσουν και να μοιάσουν με όλους εσάς? Θα το πω... ως εξής. Πιστεύω ότι τα παιδιά σε αυτές τις μέρες δεν παίρνουν τόσο πολλά ρίσκα όσα είχα πάρει εγώ μικρός, ώστε να ανέβω το σκαλοπάτι και να δώσω μια ευκαιρία στον εαυτό μου ώστε να αναπτυχθώ τενιστικά. Κάτι το οποίο πιστεύω ότι η χώρα μας αξίζει περισσότερο. Σίγουρα υπάρχουν ταλέντα στη χώρα μας, ώστε να εκπροσωπήσουν το τένις στην Ελλάδα, αλλά και παγκοσμίως. Κάτι το οποίο δεν έχει γίνει τα τελευταία χρόνια. Εγώ προσωπικά θα ήθελα πάρα πολύ να βοηθήσω πάνω σε αυτό. Πιστεύω ότι υπάρχουν πάρα πολλά ταλέντα σε πανελλαδικό επίπεδο, τα οποία μπορούν να αναπτυχθούν και να υπάρξουν νέες γενιές τενιστών όπου βγαίνουν από τη χώρα μας. Αλλά υπάρχουν πολλά παιδιά τα οποία έχω παρατηρήσει παίρνουν το πιο έτσι απλό ή εύκολο δρόμο τενιστικά. Δεν είναι πολλά τα παιδιά τα οποία, λόγω και οικονομικών θα έλεγα, αλλά δεν υπάρχει μια έτσι σταθερή και μια οικονομική προσπάθεια ή βοήθεια από κάποιο οργανισμό ή από κάποια ομοσπονδία. Το καταλαβαίνω κατά κάποιο τρόπο, αλλά εγώ μικρός είχα πάρει πολλά ρίσκα και θα ήθελα να δω περισσότερα παιδιά να κάνουν το ίδιο, ώστε να βρεθούν στο ATP, στο WTA μια μέρα σε πολύ υψηλό επίπεδο και φυσικά εγώ είμαι εδώ να υποστηρίξω αυτή την προσπάθεια.